Φίλες και φίλοι, έχω πολλά νέα. Η οικογένεια της Ανδριάννας κατέφτασε σύσσωμη να συμπαρασταθεί στην ατυχία της. Θερμίδες και αγκαλιές, φωνές και πίτες, έφρυξε ο Γαριδάκης. Άσε που τον έβαλε η δικιά μας να παριστάνει τον ατυχή παραλίγο πατέρα. Το δέσανε σκηνή κορδόνι τα αδέρφια της και τον έβαλαν κατευθείαν στη διαβολοβδομάδα. Στο μεταξύ γύρισε και ο Λάμπρος με άγριες διαθέσεις. Έχει κλειδώσει στη Μίκα και ρίχνει τα δίχτυα του. Αμ το άλλο που ξύπνησαν και τα ανήλικα, πήγε μια συμμαθήτρια του Πέτρου και του είπε να πάνε σε κάποιο μυστικό κρυσφύγετο. Τον έφαγε το άγχος τον καημένο μας. Αναρωτιόταν αν έπρεπε να κάνει κίνηση. Τελικά παραλίγο να κάνει τεχνητή αναπνοή. Στο παραπέντε σου λέει την έσωσε τη μικρή ο Γαριδάκης. Μπερδεύτηκε και η Μαργαρίτα, τα έκανε χάλια και πίστηκε ο Μάρκος να τη στείλει στο σεμινάριο να ξεστραβωθεί. Η Ανδριάννα εντωμεταξύ γλυκάθηκε με το θέατρο ότι τάχα μου είναι ζευγαράκι με το Μάρκο και έβαλε κατευθείαν το φακιόλι. Πού πας καλή μου? Οι άνδρες με κάτι τέτοια φρικάρουν, εγώ θα στα πω. Ανδριάννα! Ανδριάννα! Σε τρόμαξα. Όχι, έτσι έκανα τη χαρά μου που σε είδα. Πολύ καιρό έχουμε βρεθούμε. Πόσο, 15 μέρες? Ναι, πρέπει να είναι 15 μέρες. Αλλά καταλαβαίνεις, είναι πολλά. Σέρνονται αρρώστιες, είναι πολλά, Ανδριάννα, είναι πολλά. Ναι, γιατί είχα την εντύπωση ότι με αποφεύγεις. Πώς σου ήρθε τώρα αυτό? Τις προάλλες που με είδες, βούτυξες ένα παρτέρι. Παρτέρι. Εκεί ήσουν, δεν σε είδα. Εμένα με είδες, το παρτέρι δεν είδες. Όπως επίσης έμαθα ότι άλλαξες τη διαδρομή σου και πια δεν τρέχεις στη θάλασσα, αλλά τρέχεις στο βουνό. Κοίτα να δεις τι γίνεται με το βουνό. Στη θάλασσα τρέχω συνήθως το καλοκαίρι. Το βουνό το χειμώνα είναι πάντα βουνό. Δεν χρειάζεται να μου λες ψέματα. Δεν σου λέω ψέματα. Όντως το βουνό το χειμώνα είναι πάντα βουνό. Δηλαδή δεν με αποφεύγεις. Σε καμία περίπτωση. Οπότε αν σου πω να φάμε μαζί θα δεχτείς. Βεβαίως. Ωραία. Τότε απόψε στο σπίτι μου στις 9. Να δω τα ραντεβού στις 9 απόψε. Στις 9, Μάρκο. Βεβαίως. Ναι. Αχ, συγγνώμη, Ανούλα, είχα πρόβλημα. Χάλασε ο φούρνος και δεν έβγαλα τίποτα σήμερα. Αμάν, και εγώ τι θα πάρω τώρα? Να, εδώ, από χθες. Κέρασμα από το μαγαζί. Αυτή είναι εντελώς μπαγιάτικη. Μπαγιάτικη, Άκουσα να σου πω, Ανούλα. Εγώ σε αυτό το χωριό ξεκίνησα να φτιάχνω ψωμί πριν 20 χρόνια. Και σήμερα βρήκες να το πουλήσεις όλο. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα, σε παρακαλώ. Ψωμάκι από τον Ασπρόγιαλο. Έλα, σε παρακαλώ. Σήκω. Τι? Ρεζίλια έγινα. Βγες και φύγε. Πού να πάω? Με αυτά που μου έκανες πίσω από τον πάγκο με έχει κόψει πείνα. Μόνο αυτά τα παλιοπαξιμάδια έχεις πεινάω. Τι να έχω, βρε αγόρι μου. Μαζί δεν ήμασταν εχθές το βράδυ. Προχθές το βράδυ πάλι μαζί δεν ήμασταν. Με είδες να ψήνω. Σε είδα να κάνεις κάτι καλύτερο. Ζαργάνα μου. Καλημέρα, Ζαφύρη. Εδώ, τα λέγαμε με το Λάμπρο, τον παλιόφιλο. Έφτιαχνα τα υδραυλικά και μου ξυλώθηκε η φόρμα και είπα στη Μίκα να μου τη μαντάρει λίγο. Καλή, πια υδραυλικά. Το φούρνο ήρθε να φτιάξει, χάλασε και δεν έβγαλα τίποτα σήμερα. Δεν είναι η ειδικότητά του βέβαια, αλλά πιάνουν τα χέρια του. Όλα τα καλά τα πιάνουν. Μήπως θα ήθελες να σε φιλέψω μια μπουγάτσα? Χθεσινή μπουγάτσα. Φρέσκια είναι. Είναι συνταγή της μαμάς μου. Γιατί η μαμά μου έχει φούρνο στον πύργο. Σπιτικές συνταγές, πολύ ωραία υλικά. Αυτά. Δεν τρώω μπουγάτσα. Εγώ ήρθα να πάρω ψωμί. Είναι μπαγιάτικο. Μην απομακρυνθείτε από το χωριό. Λες να κατάλαβε τίποτα? Εγώ δεν κατάλαβα εγώ. Θα κατάλαβε ο Ζαφύρης. Καλό, Χριστέ μου. Δεν μου λες για την μπουγάτσα το εννοούσες? Ολόκληρο το μαγαζί δικό μας. Μπέμπα, εσύ και εγώ. Χωρίς αφεντικό. Ποια είναι η Μπέμπα? Η Μπέμπα, μου. Ναι. Αυτό το μαγαζί έχει δύο αφεντικά.
Και το ένα το έχεις ήδη μπροστά σου. Και δεν το λένε μπέμπα. Οπα. Οκ, δηλαδή τώρα εσύ θα γίνεις Πάνος στη θέση του Πάνου. Όχι. Σκοπεύω να γίνω πολύ καλύτερη. Θέλω να φέρω την επανάσταση. Θέλω μέχρι να γυρίσει ο Πάνος η δουλειά να πετάει. Κάτσε ρε παιδιά, με συγχωρείτε να διακόψω λίγο. Πόσο να πετάξει δηλαδή η δουλειά? Σε χωριό είμαστε, μονοπόλιο είστε. Ναι, Μίλτο μου, αλλά υπάρχουν νοικοκυρές που δεν έρχονται στο μαγαζί. Έχεις δει εσύ καμία νοικοκυρά να έρθει να πιει το καφεδάκι της, το τσιπουράκι της? Γυναίκες θέλεις? Η ειδικότητά μου. Θα κάνουμε μια βραδιά γυναικών και εγώ θα σερβίρω χωρίς μπλουζάκι. Δεν είναι ότι πιο κλασσάτε είχα στο μυαλό μου, αλλά το κρατάμε. Τι? Δεν ζηλεύεις? Και καλά δεν ζηλεύεις. Θα εκθέσεις τη γυμνή σάρκα του αγοριού σου για 2 ψωροευρώ. Όχι, αγάπη μου, όχι για 2 ευρώ. Σκοπεύω να πουλήσω πολύ πιο ακριβά το τομάρι σου. Φιλέ, το άκουσες αυτό? Ποιο ρε? Το κρακ. Ποιο κρακ? Γύρισε ο τροχός. Δεν γελάει κανείς. Επίγον. Καταζητεί το Δημήτρης Κορονετόπουλος δραπέτης φυλακών Ασπρόγιαλου. Δραπέτης φυλακών. Επίγον. Κοίτα ρε τα παρτά, τι πάρτα καλταρόμπα ρε, 0-0 με τη δόξα μας. Πω 100 ευρώ έχασα. Ρε Τζίμι, Έλα. πάμε κανένα σπρόγελο το βράδυ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Να βγάλω έξω αυτό το κορίτσι. Να μου το κλέψουνε. Δεν παίζει. Σπίτι θα την έχω. Μαντρωμένη. Δεν φταίει κανένα άλλο, εγώ φταίω που σας τα έφτιαξα. Μου γίνατε και 2 σπιτόγατοι. Η Μαργαρίτα λείπει και έχω μείνει μόνος μου σαν την άδικη κατάρα. Λάμπρο, πάμε το βράδυ κανένα σπρόγιαλο. Δεν μπορώ, εφημερεύω. Πού εφημερεύεις? Στο φούρνο. Το φούρνο. Όλα καλά. Τι γίνεται, είδατε κάτι περίεργο, κάποιον άγνωστο? Και πού να βρεθεί ο άγνωστος, ρε Ζαφύρι? Πολλά καλά. Τι καλά ρε, 100 ευρώ έχασα. Μην πανικοβάλλεστε. Δεν πανικοβαλόμαστε. Κακός, η άγνοια σκοτώνει. Ζαφύρι, τι κάνεις το βράδυ? Πάμε κανένα σπρόγιαλο. Γιατί έχεις παρτίδες με τον Ασπρόγιαλο? Έχει ανοίξει ένα ωραίο μπαράκι. Δεν μπορώ, εφημερεύω. Πού εφημερεύεις? Καταπολεμώ το έγκλημα στη Λιδία, μη λέμε τα ίδια. Τι άλλα? Εδώ. Καλημέρα, Αριστεία. Καλώς την. Τι να σου βάλω, τα γνωστά? Μα όχι, λέω σήμερα να πάρω κάτι διαφορετικό. Μπα, περιμένουμε παρέα. Δεν το λες και παρέα, αλλά τέλος πάντων κάπως παρέα. Τι θα έλεγες για λίγα φρέσκα σπαράγγια που αρέσουν και στον ανιψιό μου? Καρφώθηκα, Εσύ καρφώνεσαι πολύ καιρό, κούκλα μου. Αυτός δεν λέει να πάρει μπροστά. Έχω κάνει κι εγώ τα λάθη μου. Δώσ' του λίγο χρόνο. Ηλικία έχει, πείρα δεν έχει. Τα πρώτα του βήματα κάνει. Αποκλείεται. Δεν ξέρεις τι είναι για έναν που αγαπάει τον έλεγχο να ερωτεύεται. Να ερωτεύεται. Μάτι βγάζει. Ναι. Κερασμένα από μένα και να είναι και τυχερά. Ευχαριστώ. Για να δούμε. Θα είναι? Let's forget about tomorrow. Let's forget about tomorrow. Let's forget about tomorrow, for tomorrow never comes. Let's forget about tomorrow. Let's forget about tomorrow. The money. Forget the money. What's up, darling? I've been keeping my eye on your movement. I can't see no room for improvement. But when you're all over there on your Jack Jones, you need to let me get behind your backbone. Cause I'm the man for the job, let me work here. I won't waste no time, I make it worth it. 100% I make it perfect. You got a body to die for, let me work it. Now it's murder on the dance floor. I wanna take this further than the dance floor. I ain't full school, but I'm still hardcore. The moonlight. Let's share the moonlight. Let's share the moonlight. Perhaps together. After you. Counterfeit, that's what you're shouting at me. I could run, but I'd sooner have this, and I make a bleed. Καλημέρα!
γιατρός δεν έχει έρθει ακόμα, αλλά μέχρι να έρθει καθίστε και δοκιμάστε μαζί μου τη νέα σειρά καλλιτικών Καλίντιξ. Πρόκειται για επανάσταση στον χώρο της ομορφιάς για γυναίκες αλλά και για άντρες. Ή τρελαίνομαι σιγά σιγά ή είμαι σε λάθος χωριό. Ποια είσαι εσύ? Α, συγγνώμη. Ζωή. Τι ζωή? Ζωή Παρθένη. Σ' ακούω, Ζωή Παρθένη. Α, γλυκέ μου, βλέπω εδώ ένα πρόβλημα με το σμίγμα. Αλλά η Καλίντιξ έχει προβλέψει και γι' αυτό. Άκου γλυκιά μου. Ποια είσαι εσύ και γιατί έχεις βάλει τα κρεμοσάπουνα στο ιατρείο μου? Αχ, είσαι ο γιατρός. Έτσι λένε. Α, εμένα με έχει στείλει η Μαργαρίτα. Είμαι η ξαδέρφη της. Τυχερός όποιος μπει σε αυτό το σόι. Να ποιος μπει πού? Τίποτα άστο. Λοιπόν, πάρε τα βαζάκια σου και έξω. Όχι. Εγώ έχω έρθει για τις δουλειές. Δηλαδή για τη δουλειά με έχει στείλει η Μαργαρίτα μέχρι να γυρίσει και μόλις έχω έρθει από την Αθήνα και πρέπει να βγάλω μερικά χρήματα. Τα βαζάκια σου και έξω. Μα πού να πάω, γιατρέ μου, δεν με ξέρει κανένας για να πουλήσω τα βαζάκια μου έξω. Πρέπει να κάνω ένα δίκτυο πελατών στο χωριό. Τα βαζάκια σου και έξω. Όχι κλάματα. Να πω κλάματα. Τι μου μιλάτε έτσι? Μην αρχίσεις τα κλάματα. Εγώ είμαι φιλότιμη. Σε πιστεύω. Και είμαι και έξυπνη. Πήγαινε παρακάτω. Πολύ έξυπνη. Πήγαινε παρακάτω. Αχ, άμα μου δώσετε μια ευκαιρία θα σας την αποδείξω την αξία μου. Τέλος πάντων, σήκω το τηλέφωνο. Ιατρικό κέντρο Λιδίας. Είμαι η Ζωή, πώς μπορώ να σας φανώ χρήσιμη? Φέρ' το εδώ, παιδί μου. Αυτό είναι γιατρείο, δεν είναι ροζ γραμμές. Ναι. Έλα, θεία. Ναι, θα περάσω τη γραμμή μέσα. Πάρ' το τηλέφωνο εκεί. Πάρ' το τηλέφωνο εκεί. Σου δίνω άλλη μία ευκαιρία. Μη δω κλάμα και αναρροφήσεις. Μη... Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, θα σας δείξω μια καινούργια Ο σειρά. γιατρός που είναι? Μέσα. Περίμενε εσύ εδώ. Τι είναι αυτά? Α, αγάπη μου, αυτά είναι κάτι καινούργια προϊόντα για το Μπορώ να πρόσωπο. παίξω μπάλα? Μπάλα δεν παίζουμε με αυτά. Ωραία. Τι ωραία. Καλέ, τι είναι αυτό που κάνεις, καλέ? Έλα, Χριστέ και Παναγία. Καλέ, μαζεύτε το γιατρέ. Τι να σου πω, γιατρέ μου. Τι με το καλό τον παίρνω, τι με το άγριο, τίποτα. Όλη η νύχτα παίρνει βόλτα στο σπίτι και καταστρέφει. Να, τα ακούτε, το παιδί θέλει ρυθμιστικά. Ναι, είμαι στο γιατρό. Ναι. Τι σας έλεγα? Α, ναι, το παιδί θέλει ηρεμιστικά. Θα σας γράψω ηρεμιστικά να τα παίρνετε μια φορά την ημέρα. Εγώ, το παιδί έχει πρόβλημα. Το μόνο πρόβλημα που έχει το παιδί είναι μια μάνα ιστερική. Η φωνή σας πιάνει συχνότητες που είναι ανυπόφορες για το ανθρώπινο αυτή. Εγώ, αν σας είχα μητέρα, θα είχα ανατινάξει τον νομό Μεσσηνίας. Να σας πω. Καλά το λένε για σας ότι είστε ένα γαϊδούρι και μισό. Χαίρετε. Γιαννάκη! Πάμε! Γιατρέ! Γεια σου, Ζαφύρη. Καθαρό είναι. Τι έγινε, πέσανε οι δουλειές και ήρθες για σφουγγάρισμα? Δεν μπορώ να σου πω. Έλα. Το μόνο που μπορώ να σου πω είναι να έχεις το νου σου και να μην απομακρυνθείς από το χωριό. Τι συμβαίνει, με ανησυχείς? Ορθώς ανησυχείς. Γιατί δραπέτης είναι αυτός. Θα έχει καιρό να φάει. Και εσύ διατηρείς κατάστημα με είδη προσβρώση. Αν δεν απατώμε. Δεν απατάσαι. Ποιος δραπέτης? Πού το άκουσες αυτό? Ποιος σου το είπε? Ζαφύρη, πλάκα μου κάνεις. Η αστυνομία δεν κάνει ποτέ πλάκα. Είναι σε εγρήγορση. Κινείται συνέχεια. Και εγώ πρέπει να γυρίσω όλο το χωριό. Να νιώθουν οι άνθρωποι ασφαλείς. Η κονσέρβα κέρασμα, Άντε να πάμε παρακάτω, άντε παρακάτω. Δεσποινής Ζωή Παρθένη. Θέλω να μου παραγγείλεις ένα στατό. Τι να έχει μέσα? Κρεμμύδι και τζατζίκι. Δεν θα σας πέσει βαρύ, γιατρέ. Στατό, παιδί μου, ιατρικό εξοπλισμό. Πού να ξέρω εγώ? Δεν θέλω κλάματα, μην ακούτε τέτοια. Έχω εδώ μια λίστα με υλικό για το γιατρείο να μπει στο site να παραγγείλεις. Ναι. Ξέρεις να χειρίζεσαι κομπιούτερ? Α, ειδικότητά μου. Πόσο? Αυτό το μηχάνημα πίσω σου λέει κάτι? Μιλάει το μηχάνημα. Λιποθυμάω, δεν είμαι καλά, λιποθυμάω. Έλα, Μαργαρίτα. Μαργαρίτα, χρειάζομαι βοήθεια. Μίλτος. Τηλέφωνο.
Λοιπόν, εδώ είναι η λίστα με τα υλικά. Τσεκάρεις τι θέλεις και μετά πατάς αποστολή. Απλό, πάνω απλό. Είσαι τέλειος ρε εσύ. Μου το είχε πει εμένα η Μαργαρίτα. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Όλο και κάτι θα βρεις. Το βρήκα. Το ξέρα. Θα σου κάνω δώρο μία κρέμα από την καινούργια σειρά Καλίντιξ. Αμέ. Για λιπαρές επιδερμίδες. Γιατί δεν σε βλέπω πάρα πολύ καλά. Αυτό ακριβώς είχα στο μυαλό μου. Καλίντιξ. Καλίντιξ. Ξέρω εγώ, γιατί αυτή είναι η κανονική μου δουλειά. Προωθώ τα νιάτα και την ομορφιά. Αμέ. Θέλω να με μάθει όλο το χωριό. Όλο το χωριό θα σε μάθει και ολόκληρος ο νομός. Θα βάλεις κι εσύ ένα χεράκι. Και χεράκι θα βάλω και οτιδήποτε άλλο χρειαστεί. Μανούλη. Μανούλα. Ελανά. Λοιπόν, βρήκα τρόπο για να μαζέψεις όλες τις γυναίκες του χωριού στο Μανούλι, στο μπαράκι. Απλό. Πάνω απλό. Πατάω αποστολή. Νομίζω κόλλησε. Γιατί κόλλησε καλέ? Μήπως να βάλουμε ένα χεράκι? Πού? Μανούλα. Κοίτα τα λιγούρια πως κολλάνε, κοίτα πως κοιτάνε. Ευτυχώς που δεν είναι εδώ ο Μάριος. Λυσάριδες, παιδί μου. Μην δουνε μπούτι και αμέσως αποχαυνώνονται. Ακόμη και αυτοί που υποτίθεται τρελαίνονται για σένα. Ποιοι δηλαδή? Έτσι γενικώς μιλάω. Για γύρνα λίγο. Τι είναι, σήμερα είσαι λίγο διαφορετική, πιο φωτεινή, πιο λαμπερή. Έχει γίνει κάτι και δεν το ξέρω. Όχι, τίποτα απολύτως. Τι κάνεις, παιδί μου, δεν έχω τελειώσει ακόμα. Αφού δεν μιλάς εσύ, θα μιλήσεις στο φλιτζάνι σου. 2 λεπτάκια θέλω. 2 λεπτάκια. Την προσοχή σας παρακαλώ. Σήμερα είναι η τυχερή σας μέρα. Είναι η μέρα που θα γνωρίσετε τα προϊόντα Καλίντιξ. Την επανάσταση στο χώρο της αισθητικής και της ομορφιάς για γυναίκες αλλά και για άντρες. Γιατί και οι άντρες το χρειάζεστε. Ποιος καλούλης, γλυκούλης, κυριούλης θα έρθει εδώ να του κάνω ένα αναζωογονητικό peeling παπάγιας? Εγώ. Εντάξει. Θα πάρω μία από τις 2 φακές. Τι είναι το peeling, ρε? Ποιος σχέστηκε, ρε? Έλα μαζί μου εσύ. Κάτσε κάτω. Τον βλέπετε αυτό το κυριούλι? Βλέπετε αυτά τα μούτρα? Δεν θα τα ξαναδείτε έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε 2 χαρτάκια για να μην γίνουμε χάλια. Παίρνουμε το peeling, το ανοίγουμε. Παίρνουμε μία σπατουλίτσα και ξεκινάμε. Πολύ ωραία. Απλώνουμε σε όλο το προσωπάκι, έτσι. Και συνεχίζουμε με κυκλικές κινήσεις. Πω, Μανούλα μου. Πρέπει να σας πω ότι αυτό το προϊόν βγαίνει και για το σώμα, βεβαίως, για τα πόδια, για την κοιλιά, για το στήθος και τους γλουτούς. Όχι, αυτό δεν θα το δειγματίσουμε σήμερα, μια άλλη μέρα. Άμα είστε καλά αγόρια. Σ' ακούω, τι πρόβλημα έχεις? Σας μοιάζω εγώ να έχω πρόβλημα? Με σοκάρεις τώρα. Το χωριό έχει πρόβλημα. Συνεχίζεις και με σοκάρεις. Υπάρχει ένας δραπέτης από τις φυλακές Ασπρόγιαλου. Γι' αυτό ήρθα. Να με ενημερώσετε αν πέρασε από εδώ κάποιος ματωμένος, χτυπημένος, λαβωμένος, καμένος από ηλεκτροφόρα σειρματοπλέγματα. Δεν σκοπεί να μην τρως βαριά το βράδυ? Κι όμως θα έρθει. Το ξέρω ότι θα έρθει. Γιατί το ξέρω το τέλος της ιστορίας. Θα χυθεί αίμα. Άμα χυθεί αίμα να με προτιμήσει η ειδικότητά μου. Ναι, αλλά χρειαζόμαστε γάζες, ράματα, ιατρικό εξοπλισμό. Γιατρέ, έχει έρθει ο ιατρικός εξοπλισμός που έχετε παραγγείλει. Τι έχει έρθει? Ο ιατρικός εξοπλισμός. Ξέρω το Ζαφύρι. Μπράβο, γιατρέ. Είμαστε σε ετοιμότητα. Τι είναι αυτό? Καθίστε λίγο. Υπογράψτε εδώ. Η γραμματέα σας πού είναι? Λείψε ένα σεμινάριο.
Μόλις γυρίσει να της πήρε φυλάκι από το Διονυσάκι. Δεν θα το ξεχάσω, Διονυσάκι. Το απόγευμα θα έρθουν και τα υπόλοιπα. Ποια είναι τα υπόλοιπα? Ξέρω κι εγώ. Με τις υγείες σας. Ένα χειροκρότημα για τον κύριο Λάμπρο. Καλώς έγινε. Ποιος ο Λάμπρος? Δεν θέλω καν να βλέπω, θα ξεράσω. Όχι, άμα δεις, έχει γίνει, είναι πιο φρέσκος. Η μάσκα θα είναι, θα την πάρω κι εγώ. Ποιος άλλος ενδιαφέρεται να αγοράσει προϊόντα που έκαναν τον κύριο Λάμπρο? Λάμπρο! Κοίτα πως βγάζει ο άνθρωπος το ψωμί του. Α, και μιας και το είπα. Εσύ ψωμί δεν έβγαλες σήμερα, Ναι, χάλασε ο φούρνος. Σαν πολύ συχνά δεν χαλάει ο φούρνος τελευταία. Είναι αυτό που λέμε, ας πούμε, κάποιος φούρνος τα γκρεμίστηκε. Ναι, αυτό. Ποιο αυτό, μωρή, αυτό το βλέπω στον πάτο σου εδώ. Το γράφει καθαρά. Περνάς ερωτικές βραδιές. Είναι δυνατόν, πιστεύεις στον πάτο του φλιτζανιού μου και όχι εμένα? Θα πάω να πάρω τη μάσκα. Κυρία Ζωή, παρακαλώ. Μωρέ, τη μάσκα τη φοράς ήδη. Έννοια σου και δεν θα σ' αφήσω να μου ξαναπάρεις τον άντρα. Θέλω να μιλήσουμε. Δεν προλαβαίνω τώρα, γιατί περιμένω το... Νίκα, έκανε σεξ. Τόσο πολύ φαίνομαι. Λέγε. Θέλω να με ακούσεις με αγάπη και κατανόηση για τον συνάνθρωπο. Ωχ, τόσο χάλια. Θέλω να θυμάσαι, είμαι μια γυναίκα μόνη, μια μάνα μόνη, μια επιχειρηματίας μόνη. Είναι πολύ σοβαρό αυτό, Ανδριάννα. 12 χρόνια μοναξιάς. Είναι πολλά, Ανδριάννα. Είναι πολλά. Και θα κάνεις άλλα 12 για να μου το πεις. Λοιπόν, ξεκινάω. Un jour que je montrais ma carabine à un inconnu, il me dit qu'elle était belle, surtout avec mon nom gravé dessus. C'est alors qu'il la retourne et qu'il pointe le canon sur moi, me dit haut les mains, puis me salue et s'en va. Et j'étais comme la lune. Όχι, όχι. Όχι, δεν μπορώ, με συνεχίσει. Μην το πει σε κανέναν, μόνο εσύ το ξέρεις. Ούτε Φλόρα. Υποψιάζεται, αλλά δεν ξέρει. Όχ, θα λυσάξει με το μάθει. Δεν μπορώ να το ρισκάρω, θα με κάνει βούκινο από το ραδιόφωνο. Ξέρεις πως τις ξεφεύγουν. Έχω και ένα παιδί. Ενώ αν δεν είχες θα το διατυμπάνιζες. Δεν κατάλαβα. Γιατί? Θα ντραπώ. Μια χαρά άντρας είναι ο Λάμπρος. Είναι γλυκός, είναι δοτικός, είναι υδραυλικός και βασικά κάνει πολύ καλό σεξ. Τα ακούσαμε κι αυτό. Ούτε εγώ το περίμενα, δεν του το είχα. Πού να του το έχεις? Είναι γεγονός. Ο άνθρωπος έχει χάρισμα. Συγγνώμη δηλαδή, για να καταλάβω, εσύ θέλεις το Λάμπρο φακέ για το κορμί του. Ανδριάννα, μιλάμε για σεξουαλικό κτήνος. Αχ, Παναγία μου. Καλά, μετακομίζετε. Μάλλον για να χωρέσουν αυτά που παράγγειλες. Α, εγώ δεν παρήγγειλα τίποτα. Προσπάθησα, πατούσα. Αποστολή. Ήρθα 13 φορές η ίδια παραγγελία. Με συγχωρείτε. Βάλε ένα χεράκι να τα πάμε έξω. Α, γιατρέ μου, αυτό δεν γίνεται. Αποφάσισα να συνεχίσω τη δική μου τη δουλειά. Αλλά σας έφερα δωράκι, την κρέμα για το σμίγμα, για να λύσουμε το προβληματάκι σας. Ναι, τσάου. Έλα, Μαργαρίτα. Πρέπει να γυρίσεις πίσω. Σε χρειάζομαι. Αλήθεια! Δεν το πιστεύω! Δεν το πιστεύω! Ούτε εγώ το πιστεύω. Hello. Γεια σου, Φλογίτσα. Λαμπρό, τι κάνεις εδώ? Γεια σου, πηγολαμπίδα. Γεια σου, κολοφωτιά μου. Σταμάτα να τρέμεις και πες μου τι κάνεις εδώ. Έγινα όμορφος και ήρθα να με χαρείς. Μεσημεριάτικα θα σε χαρώ. Θα εκτεθούμε, παιδί μου. Χωρίς και αντιστέκεσαι στο άρωμα παπάγια. Θα σε δω το βράδυ. Θα βάλω για ύπνο το παιδί και θα συναντηθούμε εδώ. Θα σου έρθω, γοργόνα μου. Πάω να κάνω την παπάγια σώματος. Θα σε τρελάνω. Ναι. Να το ξέρεις. Ναι, θα με τρελάνεις. Πήγαινε τώρα και θα με τρελάνεις αργότερα. Κολοφωτιά μου.
πλήρωσα 3 ώρες έξω από την πόρτα σου. Συγγνώμη, αλλά έκανα δουλειές και δεν άκουσα. Τι σου έφερα? Αχ, δεν έπρεπε. Έπρεπε. Τριαντάφυλλα. Κάτι καλύτερο. Αχ, έλα, πες μου, με κρατάς σε αγωνία. Σπαράγγια. Σπαράγγια. Τα πήρα από τη θεία μου φρεσκότατα. Τι να πω, ευχαριστώ, είναι πολύ ρομαντικό. Ρομαντικό δεν ξέρω. Πάντως είναι ότι πρέπει για τη χολυστερίνη. Ωραία. Κάθισε, δεν έχω τελειώσει ακόμα την προετοιμασία. Θέλεις μήπως να σε βοηθήσω? Όχι, τελειώνω. Έχω μόνο το φαγητό, το γλυκό, τη σαλάτα. Δηλαδή να σε βοηθήσω? Όχι, γιατί την τελευταία φορά που με βοήθησες, τέλος πάντων, άστο. Κοίταξε, πρέπει να σου δώσω κάποιες εξηγήσεις για εκείνο το βράδυ. Δεν χρειάζεται. Εκείνο το βράδυ πήρες υπερβολική δόση οικειότητας και φταίω εγώ γι' αυτό. Είχε και την καλή του πλευρά. Ναι, καλά. Ένας μαθητής μου ήρθε να σε δει και μου είπε η μητέρα του ότι τους έδιωξες. Ο μαθητής δεν είχε τίποτε να θεραπεύσω. Πώς είσαι τόσο σίγουρος? Εμένα μου φαίνεται υπερκινητικός και ότι μπορεί να έχει και διάσπαση προσοχής. Περιοριστείτε στα αυστηρός διδασκαλικά σας καθήκοντα, δεσποινής Μπάση. Εδώ μιλάμε για θέματα αμιγώς ιατρικά. Καλά, μην κάνεις έτσι, δεν ήθελα να σου κλέψω τη δόξα, μια γνώμη είπα. Η μητέρα ήθελε το παιδί να μεγαλώνει με χάπια. Ενώ κανονικά έπρεπε να το μεγαλώνει η ίδια. Αυτή είναι η διάγνωση η δική μου. Αν εσύ έχεις άλλη γνώμη, η δική μου περισσεύει. Αλλά μιλάμε για ιατρική Λοιπόν, ξέρεις κάτι? Δεν θα μαλώσω μαζί σου. Θα μείνω χαμογελαστή να δω τι θα κάνεις. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τα νεύρα και ο εκνευρισμός είναι στο δικό σου τερέν. Δεν θα παίξω σε αυτό. Εγώ θα είμαι γλυκιά, γλυκούλα, ήρεμη με τα σπαραγκάκια μου. Αγία μου, πόσο να αντέξει κανείς. Τέλος πάντων, πήγε να κάτσει να ρήμα το φάμε. Ναι, έλα Μαρία, τι κάνεις? Πού είσαι? Άρα θα αργήσεις πάλι. Ναι, οκ, δεν πειράζει. Ναι, Μαρία, γεια. Είναι η τελευταία εκπομπή της ημέρας με τη Φλόρα Κουρί. Εύχομαι ένα ήρεμο και απολαυστικό βράδυ σε όλους. Παπάγια. Μορφάντρα μου. Και να θυμάστε, όποιος νύχτα περπατεί, ξέρετε πολύ καλά τι πατεί. Για να δούμε τι επιδόσεις θα έχουμε. Ό,τι και να έχετε στο νου σας να κάνετε απόψε, να ξέρετε ότι στο χωριό υπάρχουν άγρυπνα βλέμματα. Ναι, εσένα λέω. Καληνύχτα και καλή τύχη. Ήθελα να πιάσω γιουβέτσι, αλλά ήρθε η Μίκα, πιάσαμε την κουβέντα και... Για το Λάμπρο. Πού το ξέρεις? Έχω τους ανθρώπους μου. Ποιους ανθρώπους? Όλο το χωριό. Έχουν να φάνε ψωμί κανονικό 4 μέρες. Βλέπω κουτσομπολεύουμε, αφομοιώνεσαι σιγά σιγά. Πάντως και αυτή την κακομοίρα την έχει φάει μοναξιά. Μην νομίζεις. Δεν είναι εύκολο πράγμα μοναξιά για μια γυναίκα, ακόμα και αν είναι ανεξάρτητη. Αλλά και για τους άντρες, μάλλον κάπως έτσι θα είναι. Χειρότερα. Δηλαδή, εσύ δεν νιώθεις καμιά φορά μοναξιά? Άσε τι νιώθω εγώ τώρα. Συμβαίνει κάτι? Αχ, σου έχω πιάσει την μπάρλα, Μήπως δεν σ' αρέσει το κρασί, να σου φέρω λευκό? Να μου φέρεις ατυπικτικό. Τι εννοείς? Έμα! Δεν το λέμε, το λέμε. Συγγνώμη, το ξέχασα, θα το πάρω. Εγώ θα πάρω τα βουνά. Δεν είναι... Να τα πούμε κάποια φορά, ήθελε λίγο ακόμα. Φιλέ, να σου πω.
Έχω πρόβλημα. Κι εγώ. Δεν έχω με ποιον να βγω. Ναι, σε καταλαβαίνω, αλλά το δικό μου είναι πιο σοβαρό. Λέγε. Την είδες στη ζωή. Μιλάμε για τρελό εργαλείο. Άρχισε τα ίδια, ρε. Όχι, ρε φίλε. Όχι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Τι έβλεπα τη ζωή. Τι έβλεπα τον Καραγκούνι. Τον Καραγκούνι. Τον Καραγκούνι. Τι ζωή, τι Καραγκούνης. Ένα και το αυτό. Δεν είμαι καλά, φίλε. Κάτι έχω πάθει. Ξέρω τι είναι. Όταν μπερδεύεις τη ζωή με τον Καραγκούνι, είσαι ερωτευμένος. Ερωτευμένος. Εγώ δεν είμαστε με τα καλά μας. Εντάξει, καλή είναι η Άννα, δεν λέω, αλλά... Κοίτα την. Τι ωραία που μετράει τα λεφτά. Τρίαμβος! Μέσα σε ένα βράδυ κάναμε τον τζίρο όλης της εβδομάδας. Και δεν χρειάστηκε να πουλήσω το τομάρι σου. Έχει επιχειρηματικό δαιμόνιο το κορίτσι μου. Όχι, να είναι καλά ο Μιλτάκος. Πάρε το μερίδιό σου. Βάλτα μέσα στο ταμείο. Γιατί? Γιατί σκέφτηκα να μας κάνω ένα δώρο. Μια διανυκτέρευση στον ξενώνα του Πάνου στο δωμάτιο των Troublemakers. Τι λες? Μέσα. Μίλτο. Μιλτάκο, κάνε μου μια χάρη. Θα έρθει η Ζωή να πάρει το κλειδί του δωματίου της. Σε παρακαλώ, δώσ' της το. Και αν μπορείς φεύγοντας, κλείσε και το μαγαζί μας. Πάμε. Πάμε. Πού πάτε, ρε παιδιά? Πού πάτε, ρε? Πού πάτε, ρε? Καθίστε να πιούμε καμιά μπύρα. Να τελειώσω το τσιπουρό μου. Καθίστε, ρε. Να παίξουμε κανένα επιτραπέζιο. Κάνα γκρινιάρι, κάνα φιδάκι. Καθίστε, ρε, εσείς. Θα γίνει χαμός. Μίλτο. Μανούλα. Ζαφύρι. Ζαφύρι, είμαι μόνη μου. Εντελώς μόνη μου. Μην την ακούς. Είναι και ο άλλος εδώ. Τους είδα εγώ που χαμουρευόντουσαν. Είμαι μόνη μου, μόνη μου, μόνη μου. Αφήστε την αστυνομία να κάνει τη δουλειά της. Σε παρακαλώ, Ρένο, μην το χτυπήσεις. Ναι, προστάτευσέ τον κιόλας. Σπάσου τα μούτρα όργανο. Τι θέλεις εσύ εδώ? Ήρθα να μαζέψω τον άντρα μου. Ποιον άντρα σου, μωρέ? Φτού σου και σε πιστεύόμουν κιόλας. Φτού σου και σένα που με υποψιάστηκες. Λάμπρο, βγες έξω. Γιατί μάλλονετε για μένα, ρε κορίτσια? Λάμπρο. Φλόρα. Ευχαριστήθηκες τώρα. Μίκα! Μίκα, Λάμπρο, Φλόρα! Ευχαριστήθηκες τώρα, εγώ τις χειροπέδες θα τις περάσω. Άσε την κυρία να φύγει, Ζαφύρι. Θα φανώ ανώτερη και δεν θα της κάνω μήνυση. Θα σας κρατήσω και τις δύο. Για άσκοπη κλίση της αστυνομίας. Συν
ότι δεν μπορώ να σας αφήσω να κυκλοφορήσετε μόνες τέτοια ώρα. Υπάρχει λόγος που δεν μπορώ να αποκαλύψω τώρα. Είναι ζήτημα υψίστης εθνικής ασφαλείας. Καληνύχτα σας. Συγγνώμη, φιλενάδα. Νόμιζα ότι το είχαμε ξεκαθαρίσει. Αλλά εσύ φαίνεται διατηρείς ακόμα τις αμφιβολίες σου για μένα. Για μένα έχω αμφιβολίες. Θα σου το πω όσες φορές χρειάζεται. Δεν συμβαίνει τίποτα με τον Μάριο. Συμβαίνει. Έχετε ένα παιδί μαζί. Και ο Μάριος το ήθελε τόσο πολύ. Τελικά του το έδωσες εσύ. Εγώ τίποτα. Θα γίνει κι αυτό. Αν σταματήσεις τις περιπολίες και μαζευτείς επιτέλους στο σπίτι σου. Θέλω να σε αγκαλιάσω. Αγκάλιασε. Συγγνώμη, σ' αγαπώ. Εντάξει. Τελείωσε το δύσκολο. Τελείωσε. Να μιλήσουμε για το Λάμπρο τώρα. Ας το διάολο. Πού είναι δυνατόν. Ο Λάμπρος με σένα. Αυτό είναι απτάγραφο. Όταν λέμε απτάγραφα, μέσα απτάγραφα, πλατεία. Για λέγε. Θέλω να σ' αγκαλιάσω. Σε χτύπησα πολύ. Όχι, εντάξει, είχα άγιο. Συγγνώμη. Νόμιζα ότι είσαι ο δραπέτης από τις φυλακές Ασπρόγιαλου. Υπάρχει δραπέτης? Και βέβαια υπάρχει. Απλώς δεν το έχω πει να μην προκληθεί πανικός. Υπάρχει, απλώς δεν δρά. Σκέφτεται. Και αυτό τον κάνει ακόμα πιο πολύ επικίνδυνο. Σταμάτα να ξύνεις, σε κόλλησα κι εγώ. Να δόξησε την πλάτη μου. Εγώ δεν ξέρω γράμματα πολλά, αλλά εδώ λέει κατηγορούμενος για φοροδιαφυγή. Τι λέει? Αυτός που μπήκε στη φυλακή μπήκε για φοροδιαφυγή. Δεν είχε πληρώσει την εφορία δηλαδή. Ας το διάλο. Αυτή τη λεπτομέρεια δεν την είχα προσέξει. Γι' αυτό κάνεις περιπολίες όλη νύχτα, ρε. Μην περάσει κανείς από τη Λιδία και δεν κόψει απόδειξη. Αυτό το θέμα με την απόδειξη μην το ανοίξεις. Δεν σε συμφέρει. Η φοροδιαφυγή δεν είναι μια απλή απάτη. Είναι κακούργημα. Λοιπόν, για πρώτη και τελευταία φορά κάνω τα στραβά μάτια. Πήγαινε. Αλλά από εδώ και πέρα κόβουμε κανονικά απόδειξη, Το παιδί έχει υπερκινητικότητα. Το είπε και η δασκάλα. Άμα το είπε η δασκάλα, τι συζητάμε. Η διάγνωση έγινε. Δεν ήρθα για διάγνωση, γιατρέ, για αγωγή ήρθα. Η δασκάλα δεν γράφει χάπια. Επί τη ευκαιρία να σας πω πως ούτε εγώ γράφω χάπια. Πρέπει να ηρεμήσετε εσείς. Επιπλέον, είναι κάτι παραπάνω από εμφανές ότι πρέπει να αλλάξετε διατροφή. Καταναλώνετε πολλά λίπη και πολλές ζάχαρες. Αυτό δημιουργεί και εκνευρισμό και υπερένταση και σε εσάς και στο παιδί. Δεν είμαι και χοντρή τώρα. Αν σας έλεγα λεπτή, θα με πιστεύατε? Νατάσα, θα τι έκανε πάλι αυτό το παιδί. Ναι. Έλα, Νατάσα. Τι, στα κεραμίδια. Κατέβασέ το, ρε, Νατάσα. Ποιος ανέβηκε στα κεραμίδια, κανένας γάτος? Όχι το παιδί. Ναι, έλα, εντάξει, γεια. Πόσο καιρό του δίνετε αυτά τα χάπια? Χάπια δυνατίσματος θα δώσω στο παιδί, δικά μου είναι. Πότε το πήρατε αυτό? Προχθές. Θα έπρεπε να λείπουν μόνο 2 χάπια. Δεν το πιστεύω. Κόψτε τα χάπια και το παιδί θα ηρεμήσει. Τόσο απλό. Είστε εξαιρετικός επιστήμον. Ευχαριστώ πολύ. Να σας φιλήσω, γιατρέ μου. Δεν χρειάζονται φιλιά και σαλιαρίσματα. Τότε εγώ στο γάμο σας. Δεν θα υπάρξουν ούτε γάμοι ούτε βαφτίσια. Εντάξει. Δεν το πιστεύω το έκανες αυτό. Εντάξει, είμαι μικροπρεπής και κατίνα. Αλλά αυτή η Μίκα. Πες στο Χριστιανή μου ότι ζει στο πάθος με το Λάμπρο. Να δεις ότι τώρα είναι μαζί, γι' αυτό δεν ήρθε. Νάτι. Το ξέρα. Οι χαρές πληρώνονται. Πάντα. Γιατί τι έγινε? Η μάνα μου μπήκε στο χειρουργείο για χολή. Δεν είναι τίποτα σοβαρό, αλλά πρέπει να πάω εκεί να είμαι μαζί της. Και ο φούρνος? Θα αναλάβει ο Λάμπρος πάλι. Που ξέρει και τα κατατόπια. Αν δεν το έλεγες. Τι λες τώρα, εδώ τα πράγματα σοβαρεύουν. Αναλαμβάνει την επιχείρηση. Σαν φίλος. Μου ξεκαθάρισε ότι δεν μπορεί τη σχέση εξ αποστάσεως. Αχ, πες μας ότι σε χωρίζει ο Φακές. Δηλαδή τέλος το αχαλήνο σεξ. Έλα, παιδιά, ας τελειώνουμε. Το παιδί μου είναι το θέμα. Έχει σχολείο, δεν μπορώ να τον πάρω στον πύργο τόσες μέρες. Ωραία, θα τον κρατήσω εγώ. Όχι, κορίτσια. Το παιδί θα το κρατήσουμε ο Μάριος και εγώ. Πρέπει να γνωριστούν πατέρας και γιος, όχι? Είσαι σίγουρη? Τι σίγουρη, παιδί μου, σιγουρότατη. Εγώ θα γίνω η πιο καλή κακιά μητριά. Φρέσκα, κόκκινα, μιλαράκια. Είμαι πάρα πολύ. Είμαι ενθουσιασμένη. Πάω να το πω στο Μάριο και να σας πω και κάτι. Θα φτιάξω και παιδικό δωμάτιο. Αχ, είναι τρελή. Μην ανησυχείς, θα έχω το νου μου. Δεν νομίζω να αρέσει τον Πέτρο. Ο Πέτρος θέλει να μείνει με τον Μάρκο. Αχ, και εγώ. Τι είπες? Εσύ τι άκουσες? Ποιος έχει σειρά? Εγώ, γιατρέ.
Τι είναι αυτό? Νομίζω ότι είναι από τη μάσκα παπάγια. Πρέπει να έχει κάτι μέσα. Ναι, απ' την παπάγια είναι. Έχει δίκιο ο Λάμπρος. Τελειώνεται ρε να πάρουμε κι εμείς σειρά. Εσύ γιατί ξύνεσαι σαν παλιάρο? Απ' τη μάσκα το έπαθα κι εγώ. Την παπάγια. Παπάγια. Α, γιατί ανησύχησα. Δεν μπορώ να καταλάβω από πού βγάλατε το συμπέρασμα ότι τα προϊόντα μου δεν είναι καλά. Ιδού το συμπέρασμα. Τα προϊόντα αυτά δεν είναι καν προϊόντα. Γιατρέ, σας παρακαλώ, μη με καταγγείλετε στον αστυνόμο της Λιδίας. Δεν υπάρχει αστυνόμος στη Λιδία. Έχουμε το Ζαφύρι. Αυτό εννοώ, δεν υπάρχει αστυνόμος στη Λιδία. Μην κλαις! Δεν κλαίω για μένα. Κλαίω γιατί κατέστρεψα τα πιο όμορφα μουτράκια στο χωριό. Ναι, σπουδή στον κυβισμό. Γιατρέ, πρόσεχε τα λόγια σου, εγώ δεν σε έβρισα. Μας έκαψες ρε μανούλα. Σταμάτα, δεν θα σαν κατσίκι, ρε. Αυτό τσούζει. Αν τσούζει λέει... Γιατρέ. Καλησπέρα. Καλησπέρα, πέρασε. Συνάντησα τη Γεωργία και τελικά είχες δίκιο για το παιδί. Στο είπε. Ναι, μου το είπε. Συγγνώμη. Επίσης, συγγνώμη και για το φαγητό, δεν φαντάστηκα θα σε πειράξει λίγο αίμα. Λίγο αίμα. Είδα το ζώο ολοζώντανο να σπαρταράει μπροστά μου. Δεν ήξερα αν έπαιρνα να το φάω να το κάνω τεχνητή αναπνοή. Ναι. Τέλος πάντων, σου υπόσχομαι ότι την επόμενη φορά θα επανορθώσω. Η επόμενη φορά είναι απόψε. Τι εννοείς, θέλεις να σου μαγειρέψω? Μαγείρεψα εγώ. Κάθισε. Απόψε θα φάμε κανονικό και ανέμακτο δείπνο. Μπακαλιάρος. Μπακαλιάρος. Διακρίνω μια σιχασιά. Υπάρχουν τόσα ψάρια, συναγρίδα, λαβράκι, τσιπούρα. Ο μπακαλιάρος είναι το μόνο ψάρι που μου μυρίζει ψαρίλα. Ενώ όλα τα άλλα μυρίζουν γαρδένια. Μάλιστα. Έφαγα μισή μέρα στην κουζίνα χωρίς λόγο. Τέλος πάντων. Αν νομίζεις ότι δεν... Εγώ δεν. Ότι... Και τι θέλεις να κάνω, πληγωμένο μου πουλί? Να το φάω με το ζόρι? Αχ, ρε Μάρκο, γιατί κάθε φορά που κάνουμε ένα βήμα κάτι χαλάει? Ναι, καλά, μην είσαι τόσο αναλυτικός. Να σε ρωτήσω κάτι. Ποπκόρν έχεις? Σταμάτα να κάνεις τον κολοκοτρώνη και πες μου αν έχεις ποπκόρν. Έχω. Πες το. Πάρα πολύ μ' αρέσει αυτή η ταινία. Πολύ ωραία είναι. Ναι. Εμένα δεν μ' αρέσει και πάρα πολύ. Έχει πολλούς σκοτωμούς. Εγώ θέλω σκοτωμούς, πολλούς. Δεν γίνεται να δούμε μια ταινία που να έχει ζόμπι, να έχει σκοτωμούς, αλλά να είναι και λίγο πιο ρομαντική, όχι... Όχι, Αντριάννα, εγώ θέλω ζόμπι. Ζόμπι πολύ. Τώρα γιατί πάει προς την κοπέλα? Θέλει να τη ζητήσει το τηλέφωνό της. Δεν νομίζω. Όχι, δεν νομίζω. Μήπως θες να τα αλλάξω? Όχι, εντάξει. Θα τη δω έτσι εγώ. Να μου λες όμως, Θα στα πω όλα με λεπτομέρειες μετά. Τι γίνεται τώρα, τελειώνει? Όχι, τρίτο ζόμπι είναι ακόμα. Μέχρι το τέλος έχει πολύ ζόμπι. Ωραία. Αυτά είναι. Pero qué bonito y sabroso.